Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει μόλις πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Δυνατό θέμα πάλι. Προορισμένος, προορισμένη για σένα. Το σύμπαν την οδηγεί κοντά σου. Για να δούμε. Και φυσικά εννοείται ότι μπορεί να είναι και ένας σύντροφος από το παρελθόν, ένας σύντροφος, μία σύντροφος από το παρελθόν, αλλά μπορεί να είναι και κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Πάμε να επιλέξετε. Πορτοκαλί ασβεστίτης, αμαζονίτης και αμέθιστος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Πάμε να δούμε. Έχετε μία εξαιρετικότατη κάρτα βάσης, που είναι η δική σας καρτούλα και πολλές φορές μπορεί να δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα. Εδώ όμως, επειδή έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική κάρτα, θέλω να σταθώ γιατί μπορεί πράγματι κάποιοι από εσάς να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο που είναι όνειρο ζωής για εσάς να είστε μαζί. Όμως, επειδή έχουμε μια τόσο πολύ δυνατή κάρτα, θέλω να πω και 2 λόγια ακόμη. Ο κόσμος λοιπόν είναι η στιγμή που κατακτώ τα όνειρά μου και γίνονται πραγματικότητα. Φυσικά για τα όνειρα τα οποία έχω προσπαθήσει, έχω δώσει τον καλύτερο εαυτό μου. Μπορεί να δηλώνει ένα μακρινό ταξίδι, αυτά που τα ονομάζουμε ταξίδια ζωής. Μπορεί να αναφέρεται σε μία προαγωγή, σε αύξηση, στην απόκτηση ενός σπιτιού, σε οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει είναι που αποτελεί ένα όνειρο ζωής για τον καθέναν από εσάς. Τώρα, όσον αφορά τα αισθηματικά, έχει 2 εκ διαμέτρου αντίθετες ερμηνείες η κάρτα. Δηλαδή, επειδή αναφέρεται πάρα πολύ έντονα στους κύκλους ζωής οι οποίοι ανοίγουν και κλείνουν, ένας κύκλος ζωής μπορεί να κλείνει για ένα ζευγάρι της πρώτης γνωριμίας και να αποφασίζει το ζευγάρι ότι θέλουν να συνεχίσουν μαζί και να ανοίξουν έναν καινούριο κύκλο ζωής. Αλλά μπορεί να σημαίνει επίσης ότι ένα ζευγάρι αποφασίζει ότι πλέον δεν θέλει να είναι μαζί. Τώρα, εσείς κρατάτε το πάρα πολύ σημαντικό που σας είπα, ότι είναι η στιγμή κατά την οποία ένα όνειρό σας μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Και για τα υπόλοιπα θα τα δούμε.
Και θα την αφήσω εδώ, αυτή την υπέροχη κάρτα βέβαια, εννοείται. Και πάμε να δούμε. Δύναμη, πάλι μεγάλη αρκάνα. Οκ. Και 10 πεντάκτηνα, τι ωραία. Τι ωραίες κάρτες που έχετε και 9 πεντάκτηνα, μάλιστα. Και βασιλιάς πεντάκτηνα, τι λες τώρα. Μάλιστα, πολύ ωραία παιδιά, πάρα πολύ ωραία. Και αυτοκράτηρα. Ρε παιδιά, και να τις είχα διαλεγμένες τις κάρτες σας, αλήθεια σας λέω δεν ξέρω αν θα είχα επιλέξει τις συγκεκριμένες. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι γίνεται μέχρι εδώ, έτσι. Και να δούμε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που έρχεται στο δρόμο σας, τι ακριβώς έρχεται να φέρει στη ζωή σας. Αν είναι από το παρελθόν σας ή όχι, δεν μας το ξεκαθαρίζουν οι κάρτες, να σας πω την αλήθεια. Αλλά, θα σας περιγράψω κάποια χαρακτηριστικά και εσείς προσπαθώ να πάω τις κάρτες σε ένα σημείο να φαίνονται καλύτερα. Λοιπόν, θα σας περιγράψω λοιπόν τα χαρακτηριστικά αυτού του ανθρώπου και εσείς θα καταλάβετε αν είναι κάποιος που γνωρίζετε, κάποια που γνωρίζετε ή αν είναι κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Έχουμε αρχικά εδώ την κάρτα της δύναμης, η οποία αναφέρεται πάντοτε στην τεράστια δύναμη που έχει ο άνθρωπος μέσα του και μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα, να πετύχει πάρα πολλά πράγματα και κυρίως βέβαια η μεγαλύτερη δύναμη που έχουμε είναι ο τρόπος με τον οποίο αντιδράμε στις διάφορες καταστάσεις και στις διάφορες προκλήσεις της ζωής. Όταν καταφέρουμε να τυθασεύσουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, τους φόβους μας, τότε πραγματικά γινόμαστε δυνατοί. Γιατί εμείς μετά οδηγούμε τη ζωή μας, παίρνουμε στα χέρια μας το τιμόνι της ζωής μας. Φυσικά η κάρτα αναφέρεται και στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Και στο ερωτικό πάθος. Επίσης, γιατί απεικονίζεται πάντοτε με μία γυναίκα και ένα λιοντάρι. Και το λιοντάρι, ένα άγριο ζώο της ζούγκλας κλπ. Πολύ ωραία. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Η επόμενη καρτούλα που ακολουθεί είναι μια εξαιρετική κάρτα, πραγματικά. Φέρνει πολύ καλά οικονομικά, μπορεί να δηλώνει την πολύ καλή οικονομική επιφάνεια αυτού του ανθρώπου που έρχεται στη ζωή σας, που πραγματικά είναι πάρα πολύ καλή αυτή η οικονομική επιφάνεια. Και θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ως επιτοπλίστων επιθυμούσε, να το πω πιο σωστά, να είναι μόνος ή μόνη. Και δεν το θεωρώ απαραίτητα αρνητικό αυτό. Γιατί εδώ έχουμε πραγματικά μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα, έναν άνθρωπο που έχει χτίσει εντός ή εκτός εισαγωγικών πάρα πολλά πράγματα στη ζωή του ή στη ζωή της, και από τη στιγμή που νιώθει αυτή την πληρότητα και την ολοκλήρωση, είναι και έτοιμος ή έτοιμη να μπουν σε μία σχέση και να μπουν με πολύ όμορφο και πολύ θετικό τρόπο. Γιατί έχει μεγάλη σημασία το από πού ερχόμαστε σε μία σχέση. Ένα λάθος που κάνουμε πολλές φορές είναι ότι μετά από έναν χωρισμό, παραδείγματος χάρη, δεν παίρνουμε το χρόνο μας, που είναι απολύτως απαραίτητος, ώστε να αφομοιώσουμε και να αποδεχτούμε αυτό που έχει συμβεί, αλλά προσπαθούμε να βρούμε αντικαταστάτη ή αντικαταστάτρια. Και εκεί βέβαια φέρουμε τις πληγές, τις προηγούμενες σχέσεις κλπ. Όλα αυτά. Εδώ έχουμε μία πραγματικά ολοκληρωμένη προσωπικότητα, έναν πολύ δυνατό άνθρωπο, χωρίς να επιδεικνύει τη δύναμή του σε καμία περίπτωση. Θεωρώ ότι είναι και χαμηλών τόνων,
επαναλαμβάνομαι πάρα πολύ καλά οικονομικά, μπορεί δηλαδή να κινείται σε τραπεζικούς κύκλους, μπορεί να έχει επιχείρηση, μπορεί να έχει κτηματομεσητικό γραφείο και με τα περιουσιακά επίσης συνδέονται πάρα πολύ τα πεντάκτηνα. Και είναι ένας άνθρωπος πρακτικός, προσγειωμένος, έχουμε εδώ το ζώδιο του Ταύρου και άρα έχουμε πολύ έντονα το στοιχείο της γης. Και όντως εδώ έχουμε έναν σταθερό και ισορροπημένο άνθρωπο. Στις σχέσεις του ή στις σχέσεις της είναι πάντοτε πιστή και αφοσιωμένη. Και μάλιστα ο συγκεκριμένος δεν φεύγει με τίποτα. Έχουμε αυτό το θέμα με αυτό το βασιλιά. Μπορεί να του λέτε ότι χωρίσαμε τώρα, δεν σε θέλω άλλο. Και εκεί να επιμένει να κάθεται και ακόμα και αν δεν είστε μαζί, να θεωρεί ότι είστε μαζί. Τώρα, πραγματικά οι κάρτες είναι μία και μία διαλεκτές, δεν έχω ούτε μία αρνητική κάρτα και αυτό για μένα είναι πάρα πολύ καλό σημάδι, συμπαντικό όντως σημάδι, ότι αυτό που έρχεται στη ζωή σας είναι ίσως και η σχέση της ζωής σας. Τουλάχιστον σύμφωνα με τις κάρτες είναι η σχέση της ζωής σας. Γιατί έχουμε και την αυτοκράτηρα, μία κάρτα εξαιρετική και πολύ πολύ αγαπημένη μου, που είναι μία από τις αρχετυπικές κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, έχει λοιπόν όλες τις θετικές ενέργειες της μητέρας, δηλαδή την αγάπη, το νιάξιμο, τη φροντίδα, την προστασία και προσθέτουμε τον ερωτισμό, τον αισθησιασμό και την συντροφικότητα στον απόλυτο βαθμό. Γιατί εδώ πραγματικά με την αυτοκράτηρα έχουμε τον απόλυτο σύντροφο ζωής. Δεν είναι οποιοσδήποτε ή η οποιαδήποτε σύντροφος. Εδώ έχουμε έναν πολύ σοβαρό άνθρωπο, δηλαδή ως προς τις προθέσεις, παιδιά εννοώ, έτσι. Δεν εννοώ σοβαρός, ας πούμε, ή σοβαροί να μην γελάνε ποτέ, να μην έχουν την αίσθηση του χιούμορ, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, τα οποία δεν τα ξέρω γιατί δεν τα βλέπω εδώ ώστε να αναφερθώ, αλλά σοβαρός ή σοβαρή ως προς τις προθέσεις τους. Και αυτό πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό σε μία σχέση. Έρχεται λοιπόν όντως, έτσι, το σύμπαν σας στέλνει έναν άνθρωπο κοντά σας που οι ενέργειες και οι ποιότητες είναι καταπληκτικές. Δεν φέρει, παιδιά, δεν έχει βάρη. Αυτός ο άνθρωπος δεν κουφαλάει φορτίο. Και αυτό είναι εξαιρετικό πραγματικά, δηλαδή τέλειες καταπληκτικές κάρτες. Και είναι τόσο ωραίο να μην κουβαλάει ο άλλος όλης του τη ζωή στα φορτία και να τα προβάλλει στη σχέση κλπ. Εδώ έχουμε μια πολύ καθαρή, πολύ σαφή ιστορία. Δεν έχω ενδείξεις να σας πω αν είναι από το παρελθόν σας ή αν είναι κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Αυτό που μπορώ να σας πω σίγουρα είναι ότι έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο με πολύ μεγάλη οικονομική επιφάνεια, με σταθερότητα, με υπευθυνότητα, καθώς επίσης και ένας άνθρωπος που έχει μείνει μόνος ή μόνη για αρκετά χρόνια. Και όσες και όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί έχετε όνειρο ζωής, ένα τέτοιο σύντροφο, μία τέτοια σύντροφο, νομίζω ότι πολύ σύντομα το σύμπαν θα σας ανταμείψει και θα σας στείλει τον άνθρωπο που ονειρεύεστε. Και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, να έρθει στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος και πάρα πολύ σύντομα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε ποια έρχεται.
τι σου στέλνει το σύμπαν, για να δούμε. Μάλιστα. Εραστές της Μεγάλης Αρκάνας εδώ. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, που φυσικά και δηλώνει τον έρωτα, το πάθος, αλλά και την επιλογή. Γιατί εδώ πραγματικά έχουμε μία κάρτα που έχει πολύ έντονο προβληματισμό, έχει διλήμματα και τα διλήμματα αυτά συνήθως είναι ηθικά διλήμματα. Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιοι από εσάς είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να μάθετε τι θα γίνει με μία σχέση που υπάρχουν όμως ανάμεσά σας κάποια πολύ σημαντικά εμπόδια. Μπορεί να υπάρχει αγάπη, μπορεί να υπάρχει έρωτας, υπάρχουν όμως και πολύ σημαντικά εμπόδια. Ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει για τον καθένα. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας γάμος, μπορεί να υπάρχει πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Μπορεί να υπάρχουν υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια του ενός από τους δυο σας. Όλα αυτά είναι σημαντικά θέματα που παραπέμπουν και σε ηθικά διλήμματα. Για να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Αφήνω εγώ εδώ τη δική σας την καρτούλα. Μάγος. Εννέα μπαστούνι. Τροχός της τύχης, μάλιστα. 9 σπαθί. Και διάβολος. Οκ. Εντάξει, τώρα να σας πω ότι είναι ένα εύκολο άνοιγμα, δεν είναι καθόλου εύκολο, αναφορικά με τις ενέργειες πάντα βέβαια, έτσι, και όχι με τις ερμηνείες των καρτών. Εδώ λοιπόν τι ιστορία έχουμε, να φέρω εδώ, να φαίνονται καλύτερα οι κάρτες. Έχουμε έναν άνθρωπο, ο οποίος δυσκολεύεται πάρα πολύ να διαχειριστεί αυτό το μεταξύ σας. Έχω την εντύπωση ότι έχουμε ταύτιση εδώ, παιδιά. Δηλαδή, για τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας, ότι για αυτόν ή αυτήν μας μιλούν οι κάρτες σήμερα εδώ στο δικό σας άνοιγμα. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει ένα πολύ μεγάλο ταξίδι στη ζωή, έχει πονέσει πολύ, φέρει πάρα πολλές πληγές, οι οποίες βέβαια αν δεν το συνειδητοποιήσει να τις θεραπεύσει, αφενός θα τις κουβαλά για πάντα μαζί του ή μαζί της και αφετέρου δεν θα μπορέσει να κάνει μία όμορφη σχέση στη ζωή του ή στη ζωή της. Γιατί εξαιτίας όλων αυτών των πληγών που έχει, μπορεί να υιοθετεί αμυντική στάση, μπορεί να κάνει διάφορα πάντως, όχι θετικά, έτσι. Τώρα, θεωρώ ότι με τον τροχό της τύχης, που είναι μία καταπληκτική κάρτα, σίγουρα επιθυμεί να είναι μαζί σας. Και βασανίζεται τις νύχτες, δεν κοιμάται. Σκέφτεται μήπως τυχόν και μπορέσει και καταφέρει να βρει μία λύση. Η λύση αυτή δεν έρχεται όμως, γιατί προφανώς δεν μπορεί να βρεθεί από τη στιγμή που είναι ένας άνθρωπος που δυσκολεύεται πάρα πολύ να διαχειριστεί όποια κατάσταση. Τα εμπόδια, τις δυσκολίες, τις προκλήσεις είναι πια
είναι πλέον τόσο κουρασμένος και τόσο κουρασμένη που νιώθει ότι θέλει να τα παρατήσει όλα, να σηκωθεί να φύγει. Δεν το κάνει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν το κάνει. Αλλά παραμένει στον εγκλωβισμό του ή στον εγκλωβισμό της. Γιατί εδώ έχουμε την κάρτα του διαβόλου. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερου, και εδώ με τους εραστές έχουμε το ζώδιο των διδήμων. Δεν έχουμε άλλα ζώδια, αυτά έχουμε. Εδώ λοιπόν ο διάβολος πραγματικά δείχνει τον απόλυτο εγκλωβισμό. Ότι είναι σε μία κατάσταση που νιώθει δεμένος ή δεμένη χειροπόδαρα, ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να ξεφύγει από αυτό, κάτι που δεν είναι η αντικειμενική αλήθεια, μπορεί. Αλλά επειδή το έχει αποδεχτεί και το έχει πιστέψει, ακριβώς γι' αυτό το λόγο δεν βλέπει φως με τίποτα. Δεν βλέπει το φως στο τούνελ. Και το χειρότερο βέβαια σε αυτή την περίπτωση εγκλωβισμού είναι ότι όταν νιώθουμε έτσι, πραγματικά, και αν παρουσιαστεί μία ευκαιρία στο δρόμο μας, εμείς δεν παίρνουμε χαμπάρι. Δεν το καταλαβαίνουμε. Γιατί είναι έτσι και μεγάλη αρκάνα, πολύ δύσκολα να φύγεις από αυτή την ενέργεια. Σίγουρα μπορείς να φύγεις, αυτό είναι ξεκάθαρο, και φυσικά, όπως είναι πολύ λογικό, δημιουργεί μέσα του ή μέσα της, δημιουργούνται συναισθήματα θυμού και εκρήξεις βίας μπορεί επίσης. Ο θυμός φέρνει και εκρήξεις βίας και αναλόγως την ιδιοσυγκρασία του κάθε ανθρώπου μπορεί έτσι να κάνει τέτοιες συμπεριφορές. Όχι προς εσάς, γιατί δεν είσαστε μαζί, φαίνεται αυτό, είναι πολύ πολύ, εντάξει, δεν μπορούσε να είναι και πιο εμφανές από ό,τι είναι. Τώρα, ποιο είναι αυτό το μήνυμα πραγματικά εδώ από το σύμπαν? Επειδή δεν μας έχει δοθεί απάντηση, σας έχω δώσει κάποια χαρακτηριστικά. Βέβαια, μπορεί η απάντηση που πήραμε να είναι ότι έχετε ζήσει ήδη αυτή την ιστορία, η οποία δυστυχώς είναι μια αδιέξοδη, πολύ δυνατή, σίγουρα πάρα πολύ δυνατή ερωτική ιστορία. Με πολλά ηθικά διλήμματα. Ο συντονισμός είναι απόλυτος, όπως σας το έχω πει αμέσως μόλις άνοιξα τις κάρτες. Φαίνεται εδώ ότι υπάρχουν θέματα, τα όποια θέματα αναπερίπτωση. Και η διευκρινιστική κάρτα είναι το 4 σπαθί, βλέπετε σε τι στάση είναι αυτός ο άνθρωπος, έτσι κοιμάται. Αυτό λοιπόν το μήνυμα εδώ είναι πολύ επίσης εμφανές. Τι δηλώνει? Ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή μεταξύ σας και ούτε πρόκειται να έχετε στο άμεσο μέλλον και για ένα διάστημα. Γιατί είναι εκεί. Εγώ θεωρώ, να σας πω την αλήθεια, ότι ούτε στο άμεσο ούτε στο πιο μακρινό μέλλον πρόκειται να αλλάξει κάτι, αλλά επειδή ποτέ η ζωή έχει και κάτι στροφές που δεν τις βλέπεις με τίποτα, ή σκάει κάτι από τη γωνία που δεν το περιμένεις με τίποτα. Γι' αυτό δεν θέλω να είμαι τόσο απόλυτη. Πάντως από αυτά που βλέπω έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που ναι μεν ξέρει τι θέλει, αλλά δεν μπορεί, δεν έχει τη δύναμη να το διεκδικήσει αυτό που θέλει. Απόλυτη αδυναμία, ένας πολύ πολύ αδύναμος χαρακτήρας. Και είναι σαν να έχει υποκύψει στη μοίρα του ή στη μοίρα της. Άρα λοιπόν τον άνθρωπο που ήταν προορισμένος ή προορισμένη για εσάς, τον έχετε ήδη συναντήσει και προφανώς μέχρι εκεί ήταν. Δεν έχετε να περιμένετε κάτι παραπάνω, γιατί σίγουρα δεν είναι όλες οι ιστορίες που μπορούν να έχουν διάρκεια στο χρόνο. Κρατήστε τα θετικά από αυτή τη σχέση και πάμε για άλλα. Ή ό,τι θέλετε,
εννοείται ότι θέλετε πάντα. Εγώ θα σας ευχηθώ να γίνει το καλύτερο για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος είναι προορισμένος, ποια είναι προορισμένη για σένα και το σύμπαν τον ή την οδηγεί κοντά σου. Wow! Έχετε μία πολύ θεαματική κάρτα βάσης, η αλήθεια να λέγεται. Έχουμε εδώ τον υπότι Γλυκούλη, έτσι τον ονόμαζα παλαιότερα και νομίζω ότι του ταιριάζει και πάρα πολύ αυτός ο χαρακτηρισμός. Θα αφήσω εδώ την κάρτα αυτή, είναι δική σας καρτούλα, είναι κάρτα βάσης και δηλώνει το λόγο που πιθανότατα κάποιες και κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Στη θετική του μορφή είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος, είναι ρομαντικός ή αγόρι ή κορίτσι, δεν έχει σημασία, έτσι. Μου λέει λοιπόν εδώ εμένα αυτή η καρτούλα, μου μαρτυράει ότι είστε πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι με κάποιον και προφανώς γι' αυτό παρακολουθείτε το άνοιγμα. Άρα αναφερόμαστε σε συγκεκριμένο πρόσωπο και όχι σε κάτι καινούριο. Θα το δούμε βέβαια, έτσι, θα το δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πάντως προς το παρόν έχουμε αυτή την πρώτη πληροφορία από εσάς. Μάλιστα. Έχουμε άλλη μια πολύ δύσκολη, παιδιά, υπόθεση εδώ. Εντάξει, θα μου πείτε εσείς που επιλέγετε συνήθως το τρίτο άνοιγμα, είστε συνηθισμένες και συνηθισμένοι σε κάτι τέτοιο. Η αλήθεια είναι ότι κάπως υπάρχει μια περίεργη εδώ κατάσταση. Συνήθως είναι κάπως περίεργη η κατάσταση. Λοιπόν, για να δούμε όμως τι έχουμε. Καταρχάς να σας πω ότι έχουμε 2 τεσσάρια. Τα τεσσάρια στην ταρό και γενικά τα τεσσάρια, δηλαδή και στην αριθμολογία το ίδιο ακριβώς σημαίνουν. Ότι κάτι είναι σταθερό και αμετακίνητο. Λοιπόν, οπότε, με τα 2 τεσσάρια που έχουμε εδώ, τα οποία δεν είναι και ό,τι καλύτερο για τα αισθηματικά, γιατί το πρώτο είναι το 4 κούπα που μπορεί να αναφέρεται στην αδιαφορία ενός ανθρώπου προς το συναίσθημά σας, αλλά όχι μόνο. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει αδιαφορία προς το συναίσθημά σας, γιατί έχω ακριβώς στο κέντρο των καρτών αυτόν τον υπέροχο, μα τον υπέροχο πραγματικά άσο κούπα. Λοιπόν, άρα έχουμε συναίσθημα και έχουμε πολύ δυνατό συναίσθημα. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το αμφισβητήσουμε. Το πρόβλημα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος υπάρχουν ανάμεσά σας πολύ σοβαρά εμπόδια, παιδιά. Πάρα πολύ σοβαρά εμπόδια, τα οποία πιστεύω ότι τα γνωρίζετε, γιατί ας πούμε εδώ με το 4 κούπα είναι πολύ πιθανόν ο άνθρωπος αυτός, επειδή δεν μπορεί να είναι μαζί σας, που αυτό επιθυμεί, μπορεί να είναι σε μια κατάσταση έτσι εκνευρισμού, να του φταίνε τα πάντα ή να τις φταίνε τα πάντα και οι πάντες, συνέχεια να γκρινιάζει και. Επίσης μπορεί να είναι σε μια κατάσταση αυτή τη στιγμή, σε μια σχέση, σε έναν γάμο, οπουδήποτε, που δεν είναι καλά σε αυτή τη σχέση. Δεν είναι καθόλου καλά σε αυτή τη σχέση. Όμως, επειδή
έχουμε εδώ, όπως είπαμε, 2 τεσσάρια. Δεν φεύγει από αυτή τη σχέση που δεν είναι θετική για αυτόν ή για αυτήν. Και προτιμά να κάθεται εκεί, να ταλαιπωρείται και να διαιωνίζει μία κατάσταση που πραγματικά δεν έχει απολύτως κανένα λόγο να το κάνει αυτό. Εκτός και αν υπάρχει κάποιος πολύ σημαντικός λόγος, εκεί δεν μπορώ να πω τίποτα, αλίμονο, αλλά εδώ τουλάχιστον δεν έχω κάποια τέτοια ένδειξη, παιδιά, οπότε γι' αυτό λέω ότι ναι, είναι κάτι που μπορεί να το αλλάξει. Δεν το καταλαβαίνει επί της ουσίας όμως, δηλαδή αυτή η κάρτα έχει κάτι πολύ περίεργες ενέργειες, δηλαδή σε κρατά σε μία κατάσταση, ακόμα και αν αυτή η κατάσταση είναι αρνητική, σε κρατά εκεί. Και δεν φεύγεις, κάθεσαι εκεί και υποφέρεις. Επίσης ζηλεύει πάρα πολύ εσάς, να ξέρετε, πάρα πολύ σας ζηλεύει, αλλά παράλληλα φοβάται, δεύτερη φορά, έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, δεν ξέρω αν σημαίνει κάτι για εσάς, για κάποιον από εσάς, γιατί το έχουμε και με μικρή αρκάνα, με τον υπότη κούπα, τον υπότη γλυκούλη και με τη σελήνη, παιδιά, εδώ. Που η σελήνη, στην προκειμένη περίπτωση, θεωρώ ότι αναφέρεται σε φόβους. Καταρχάς, έτσι κι αλλιώς, επειδή η σελήνη έχει φάσεις και δεν είναι ποτέ σταθερή, ακριβώς γι' αυτό το λόγο έχει φάσεις, κυκλοθυμικότητα δηλαδή. Ένα αυτό. Δεύτερον, μπορεί να αναφέρεται ακόμα και σε παραλυτικούς φόβους. Φόβοι δηλαδή οι οποίοι, πώς το λέμε, σου κόβονται τα ύπατα, κάτι τέτοιο. Και γενικά μια περίεργη κατάσταση, δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος πίνει κιόλας, γιατί έχω 2 κάρτες που μπορεί να συνδεθούν και με το ποτό. Και επίσης ίσως είναι πιθανό να φοβάται την αποκάλυψη της αλήθειας, πάρα πολύ όμως, πάρα πολύ τη φοβάται, και ακόμη ότι έχει ψυχικά τραύματα, έχει πληγές από το παρελθόν, τις οποίες δεν έχει μπει ποτέ στον κόπο να τις αντιμετωπίσει και ακριβώς γι' αυτό το λόγο βασανίζεται πάρα πολύ όμως. Προσπαθεί, δίνει μεγάλο αγώνα προκειμένου να κρατήσει αυτές τις ισορροπίες. Εδώ με αυτή την καρτούλα φαίνεται ότι θα τα καταφέρει, εύθραυστες είναι οι ισορροπίες αυτές, δεν είναι κάτι στέρεο, αλλά φαίνεται ότι κάπως θα τα καταφέρει, πώς θα τα ταιριάξει όλα αυτά δεν ξέρω, σίγουρα περνάει πάρα πολύ δύσκολα αυτός ο άνθρωπος. Δεν έχω μία φιγούρα για να σας πω περισσότερα χαρακτηριστικά. Αυτά που μπορώ να σας πω, σας τα είπα ήδη, δηλαδή ότι γενικά είναι ένας άκαμπτος χαρακτήρας. Στέκεται εκεί, στις απόψεις του, στο ότι δεν θέλει τις αλλαγές καθόλου. Σε αυτά είναι άκαμπτος ή άκαμπτη. Επίσης για τη ζήλια σας το είπα, για το ότι είναι ερωτευμένος ή ερωτευμένη μαζί σας, αυτή η κάρτα έχει έτσι και τρυφερότητα και ευαισθησία, τα οποία όμως έρχονται όλα και σκοτεινιάζουν με τη σελήνη. Γιατί εδώ είπαμε έχουμε διάφορα και πολλά θέματα. Πάμε να ανοίξουμε μία ακόμη καρτούλα. Να δούμε τι άλλο. Όπα, ανοίχτηκε μόνη της, παιδιά. Μάλιστα. Νάτι και η φιγούρα, τη μελέτησα και ήρθε. Υπότις σπαθί. Και τον βλέπετε πόσο άγριο, σαν Βίκινγκ είναι εδώ. Πω. Vikings, νομίζω στον πληθυντικό είναι μόνο. Λοιπόν, εδώ έχουμε το ζώδιο των διδύμων. Έχουμε λοιπόν στο άνοιγμά σας τα 2 διπλά ζώδια. Μπορεί να μας δηλώνει, να μας επιβεβαιώνει τη σελήνη, ότι αυτός ο άνθρωπος έχει και την πρώτη καρτούλα εδώ, ότι είναι κάτω από πολύ έντονο στρες και πίεση.
μπορεί επίσης, και έχουμε και άλλα χαρακτηριστικά τώρα μπορώ να σας δώσω. Μιλάμε για ένα πολύ ευφυή άνθρωπο, ιδιαίτερα ευφυής, που του αρέσει πάρα πολύ, της αρέσει να μπαίνει σε λεκτικές αντιπαραθέσεις, ακριβώς γιατί ξέρει ότι μπορεί μια χαρά να τα βγάλει πέρα και γιατί να μην μπει. Έτσι ο εγωισμός καλά κρατεί όταν βγαίνει πάντα από πάνω. Τώρα, επίσης μπορεί να δηλώνει ότι ψάχνει να βρει λύση, ψάχνει, δεν ξέρω αν θα τη βρει, δεν έχουμε τέτοια ένδειξη πάντως, ή ότι θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει και επιθυμεί σίγουρα να διορθώσει αυτή την αδικία, γιατί τα σπαθιά πάντοτε έχουν πάρα πολύ ανεπτυγμένο το αίσθημα του δικαίου, της δικαιοσύνης και όλα αυτά. Παιδιά, άλλη μία καρτούλα για εσάς. Τι να κάνω, δεν έχουμε έτσι ένα αποτέλεσμα σαφές. Εγώ αυτό που έχω καταλάβει μέχρι εδώ είναι ότι αναφερόμαστε σε έναν άνθρωπο που ήδη τον ξέρετε. Σας έχω δώσει όσο περισσότερα χαρακτηριστικά μπορούσα. Λοιπόν, και εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Έχουμε λοιπόν και το ζώδιο του Σκορπιού στην παρέα μας, εδώ προσθέθηκε, που και εδώ έχουμε διφορούμενη απάντηση. Άρα θεωρώ ότι δεν είναι η στιγμή αυτή για ένα τελικό συμπέρασμα, γιατί δεν έχει πάρει τις οριστικές του αποφάσεις. Για μένα, αν θέλετε τη γνώμη μου, το βλέπω πολύ χλωμό. Αλλά επειδή ο θάνατος μπορεί να σημαίνει είτε το οριστικό τέλος, είτε την αναγέννηση μιας σχέσης, τη μεταμόρφωσή της, μια σχέση που ξαναχτίζεται από την αρχή, που ξαναγεννιέται από τις τάχτες της, δεν μπορώ να αποκλείσω κανένα ενδεχόμενο. Έχουμε συναίσθημα, έχουμε όμως και πολύ μεγάλη ακαμψία από την άλλη πλευρά και δυσκολίες πολλές, όπως σας είπα, και προς το παρόν δεν φαίνεται ότι θα υπάρξει κάποια άλλη αλλαγή. Θα μου πείτε γιατί ήρθε αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας ή γιατί αυτό το μήνυμα σας στέλνει το σύμπαν. Γιατί κάποιες φορές στη ζωή μας μπορεί να γνωρίσουμε έναν άνθρωπο, να τον ερωτευτούμε παράφορα, να τον αγαπήσουμε, να τον λατρέψουμε και να μην μπορούμε να είμαστε μαζί. Είναι ιστορίες που συμβαίνουν πάρα πολύ συχνά. Και εδώ έχουμε μία τέτοια ιστορία. Και μπορεί να ισχύει για έναν από εσάς, για μία από εσάς. Αλλά αυτήν την ιστορία έχουμε σήμερα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.